Για σας και για τη σχολή εννοώ γενικά, πώς πάει η σχολή, πρώτα μαθήματα. Ναι. Είμαι υπεύθυνος οργανωτικά για τη σχολή. Τη σχολή Β' κατηγορίας, μέσω επίπεδου, η οποία άργησε σε σχέση με την πρώτη που είχαμε κάνει πριν αρκετά χρόνια και ελπίζω από εδώ και πέρα οι σχολές να μην έχουν τόσο απόσταση μεταξύ τους. Η σχολή πάει πολύ καλά, οι εισηγητές είναι υψηλού επίπεδου. Οι εισηγητές είναι ο κύριος Δελικώστας με τον Μανώλη το Ρουμελιώτη για τα πρακτικά μαθήματα, ο κύριος Φίνος, θα έρθει ο Κέλλης ο οποίος είναι καθηγητής στο ΤΕΦΑ Θεσσαλονίκης και θα μας μιλήσει για προπονητική, γενική προπονητική. Γενικά είμαι πολύ ευχαριστημένος, η σχολή πάει πολύ καλά, τα μαθήματα είναι πάρα πολύ καλά και το καταλαβαίνω από τους συναδέλφους που την παρακολουθούν με ενδιαφέρον. Και πιστεύω ότι του χρόνου ή τον άλλο χρόνο να κάνουμε και την Α κατηγορία με πρωτοβουλία του Συνδέσμου Προπονητών. Νομίζω ότι θα πάμε καλά. άρα του χρόνου το σχέδιο είναι να γίνει η Α κατηγορία. Ναι.